Today we are joined by Professor Georgios Pavlos. He is Emeritus Professor of Physics and Philosophy at the Democritus University of Thrace. His work connects science, philosophy, and global politics. He focuses on democracy, human values, and the future of humanity. In these recent reflections, Professor Pavlos says the world is at a turning point. He calls for more dialogue, justice, and respect for human dignity. Professor Pavlos, welcome. Welcome. Thank you, dear Elena. Welcome to Document. You are both a physicist and a philosopher. How has this shaped the way you see the world today? I remember, θυμάμαι όταν ήμουν μικρό παιδί, ότι ένιωθα μέσα στον κόσμο, ζούσα σε ένα μικρό χωριό και αισθανόμουν ότι ήταν πάντα κάτι που έλειπε, αλλά ήταν παρόν. Αυτό ήταν μια αίσθηση ζωντανή και έψαχνα συνεχώς να βρω κάτι που αισθανόμουν ότι έλειπε. Έτσι όταν μεγάλωσα αισθάνθηκα ότι η φυσική επιστήμη θα μου δώσει αυτό που από μικρό παιδί έψαχνα. Και έτσι σπούδασα φυσική πιο πολύ διότι με ενδιέφερε η φιλοσοφία. Η φιλοσοφία σαν απάντηση στα προβλήματα που ένιωθα από παιδί. Γιατί υπάρχει ο κόσμος, γιατί υπάρχει ο άνθρωπος, τι είναι αυτό που βλέπουμε. Θυμάμαι όταν άκουσα πρώτη φορά για το άτομο της ύλης, ένιωσα μέσα μου μια κατάσταση απορίας, μεγάλης απορίας. Τι είναι αυτό το άτομο, τι είναι η ύλη, τι είναι αυτό που βλέπουμε, αυτό που πιάνουμε, που ακούμε. Αυτή η εμπειρία, η απορία για αυτό το μυστήριο μέσα στο οποίο βρισκόμαστε, αρχικά έτσι νόμισα ότι θα μου απαντήσει η φυσική. Γι' αυτό και αγάπησα πάρα πολύ τη φυσική επιστήμη από παιδί και διάβαζα συνεχώς όλους τους μεγάλους επιστήμονες, τον Αϊνστάιν, τον Χάιζενμπεργκ και όλους τους γνωστούς μεγάλους φυσικούς, αλλά ταυτόχρονα ένιωθα ότι η φυσική επιστήμη δεν μπορεί να μου απαντήσει, δεν μπορεί να απαντήσει στα ερωτήματα που ένιωθα πολύ βαθιά μέσα μου. Και έτσι ασχολήθηκα με τη φιλοσοφία, με τη θεολογία, προσπαθώντας να βρω απάντηση σε αυτά τα ερωτήματα που ήταν βασανιστικά, θα έλεγα, ερωτήματα. Ήταν δηλαδή υπαρξιακά ερωτήματα. Η φυσική επιστήμη σήμερα μπορεί πραγματικά να βοηθήσει τους ανθρώπους να αποκτήσουν μια βαθιά αίσθηση του μυστηρίου μέσα στον κόσμο. Ο Αϊνστάιν έλεγε ότι όποιος άνθρωπος δεν νιώθει το μυστήριο είναι σαν ένα σβησμένο κερί, είναι σαν ένας νεκρός άνθρωπος. Η εμπειρία του μυστηρίου στον κόσμο, στον άνθρωπο, παντού, είναι αυτό που δίνει στον άνθρωπο ζωή. Ο άνθρωπος ζει, αρχίζει να ζει όταν νιώθει το μυστήριο μέσα στον κόσμο. Και η επιστήμη είναι αποτέλεσμα αυτής της εμπειρίας του μυστηρίου. Ο Αϊνστάιν περιέγραφε πολύ έντονα αυτή την κατάσταση, ότι αυτός που δεν νιώθει το μυστήριο εκεί έξω, αυτός δεν θα γίνει ποτέ μεγάλος θεωρητικός επιστήμονας.
Αυτή η εμπειρία του μυστηρίου νομίζω ότι την έχουμε ανάγκη σήμερα όλοι οι άνθρωποι, όλος ο κόσμος. Γιατί αυτό μας κάνει να είμαστε πιο ευγενείς άνθρωποι, πιο ευαίσθητοι άνθρωποι, να έχουμε σεβασμό σε ό,τι υπάρχει γύρω μας, στον άνθρωπο, στη φύση, στα ζώα, σε ό,τι υπάρχει. Αυτό ο Αριστοτέλης το έλεγε με μια πολύ όμορφη φράση: «Αΐ απορούμενον και αΐ ζητούμενον τι εστί το όν». Δηλαδή θα είναι πάντα απορία και πάντα θα ζητάει ο άνθρωπος να μάθει τι είναι αυτό που υπάρχει, τι είναι το όν. Νομίζω ότι η φυσική επιστήμη ιδιαίτερα είναι ένας δρόμος για να μπει ο άνθρωπος σε αυτήν την περιοχή του μυστηρίου, που είναι και μια περιοχή ελευθερίας. Ο άνθρωπος όταν νιώθει το μυστήριο μπορεί να είναι καλός άνθρωπος. Και με αυτήν την έννοια σε όλη μου τη ζωή προσπαθούσα να διδάσκω την φυσική επιστήμη και τη φιλοσοφία, ώστε οι φοιτητές μου και καθηγητές που θα δίδασκαν μετά φυσική, μαθηματικά, να μεταφέρουν αυτό το βίωμα που βγαίνει μέσα από την φυσική επιστήμη, που τον άνθρωπο τον οδηγεί να αρχίσει να είναι άνθρωπος αληθινός, να είναι άνθρωπος που νιώθει ότι ο κόσμος είναι ένα μυστήριο, ένα φωτεινό μυστήριο. You describe geopolitics as a spiritual reconstruction of humanity. What does that mean in simple terms? Μάλιστα. Ο Ηράκλειτος έλεγε ότι όχι εμένα, αλλά τον κοινό λόγο να ακούτε και να ομολογείτε ότι εν εστί το παν. Ότι όλος ο κόσμος είναι ένα. Αυτή η ενότητα του κόσμου, η ενότητα των ανθρώπων, που είναι και το πιο δύσκολο, είναι η βαθύτερη ουσία της ζωής του ανθρώπου. Νομίζω ότι σήμερα βλέπουμε ότι οι άνθρωποι δεν μπορούν να πετύχουν αυτή την ενότητα και έτσι αναγκάζονται να πολεμούν ο ένας τον άλλον, ο άνδρας τη γυναίκα, η γυναίκα τον άνδρα, ο ένας λαός τον άλλο λαό, γιατί δεν βιώνουν αυτήν την ενότητα που περιγράφει και ο Ηράκλειτος και την οποία την βιώνουμε και στην θεωρητική επιστήμη, στην φυσική και στα μαθηματικά και σε όλες τις επιστήμες, ότι όλος ο κόσμος και όλοι οι άνθρωποι ζούμε μέσα στην εμπειρία του λόγου, της λογικής. Εάν έχουμε τον κοινό λόγο, εάν βιώνουμε μέσα μας και αισθανόμαστε αυτή την κοσμική λογική που υπάρχει παντού μέσα σε κάθε όν, τότε μπορούμε πραγματικά να είμαστε ένα και να έχουμε αυτήν την εμπειρία του νοήματος. Η πνευματική ανακατασκευή της ανθρωπότητας και του κόσμου είναι ο κάθε άνθρωπος να φτάσει να βιώνει και να αισθάνεται τον λόγο, την λογική. Να μην χρειάζεται να είναι κάτω από κανόνες και νόμους. Ο άνθρωπος που θα αποκτήσει αυτή την βαθιά αίσθηση της λογικότητας που ο Θεός έχει βάλει μέσα στον κόσμο, τότε δεν έχει ανάγκη τον νόμο. Δεν χρειαζόμαστε νόμους. Είμαστε ελεύθεροι και ο ένας καταλαβαίνει τον άλλον και δεν θέλει να εξουσιάζει τους άλλους ανθρώπους. Θέλει μόνο να υπηρετεί. Από τον Ηράκλειτο μέχρι τον Χριστό νομίζω ότι ολοκληρώνεται όλη αυτή η εμπειρία του ανθρώπου.
ο λόγος, η λογικότητα, η αγάπη. Εάν οι άνθρωποι βιώσουν αυτά τα πράγματα, τότε έχουν πετύχει μία επανάσταση, την ενότητα των ανθρώπων και του κόσμου. Why do you believe Alexander the Great and the Greek polis are important for understanding global politics? Yes, μάλιστα. Ο Αλέξανδρος είναι αυτός που κατανοούσε όλη την ελληνική φιλοσοφία, ήταν μαθητής του Αριστοτέλη και ήθελε να κάνει πράξη αυτό που δίδασκαν όλοι οι Έλληνες φιλόσοφοι, που είναι η ενότητα του κόσμου. Όλη η ελληνική φιλοσοφία μιλάει για την ενότητα του κόσμου. Και ο Αλέξανδρος προσπάθησε να δημιουργήσει μία πολιτεία, μία πόλη, όπου όλοι οι άνθρωποι θα είναι αδέρφια, θα είναι πολίτες σε αυτή την πόλη. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό και το πιο δύσκολο σημείο που ακόμη μέχρι σήμερα δεν έχουμε καταλάβει και από την ελληνική φιλοσοφία και από την Ορθόδοξη θεολογία, την Ορθόδοξη Εκκλησία, ότι ο κόσμος είναι μία πόλης. Περιγράφει αυτό όλο το πράγμα ένας μεγάλος σύγχρονος θεολόγος, σύγχρονος εννοώ μετά τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους, ο Άγιος Μάξιμος, ο ομολογητής, ότι όλος ο κόσμος είναι ένα και είναι μία πόλης όπου όλοι οι άνθρωποι είναι ένα σώμα. Και νομίζω ότι ο Μέγας Αλέξανδρος προσπάθησε να πραγματοποιήσει μία πόλη όπου οι άνθρωποι δεν θα είναι μεταξύ τους σε πόλεμο, αλλά θα είναι σε ειρήνη. Δηλαδή οι άνθρωποι θα έχουν φτάσει σε αυτήν την βαθιά σοφία να μην έχουν ανάγκη να πολεμούν ο ένας τον άλλον, αλλά να έχουν ανάγκη να υπηρετούν ο ένας τον άλλον. Δηλαδή ο Αλέξανδρος λίγο πολύ ήταν χριστιανός προ Χριστού. Φαντάστηκε μια πολιτεία που θα είναι όπως στον παράδεισο, όπου οι άνθρωποι θα αγαπούν ο ένας τον άλλον και θα ζουν από την αγάπη και από την δικαιοσύνη και όχι από τον πόλεμο και την εξουσία ο ένας απέναντι στον άλλον, όχι από το μίσος, αλλά θα τρέφονται από την αγάπη και την χαρά ο ένας με τον άλλον. Και νομίζω ότι αυτό το έργο του Μεγάλου Αλεξάνδρου προσπάθησε και το συνέχισε μετά η Ρώμη σε κάποιο βαθμό, οπωσδήποτε, αλλά αυτό το έργο μετά κάποια στιγμή σταμάτησε, αφού βέβαια ο Μέγας Κωνσταντίνος, μπορώ να πω 3 σημεία της παγκόσμιας ιστορίας, από τον Μέγα Αλέξανδρο στην Ρώμη και μετά στην Κωνσταντινούπολη. Ο Μέγας Κωνσταντίνος, Ρωμαίος αυτοκράτορας, κατάλαβε ότι οι χριστιανοί, η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει μέσα της μία δύναμη να ενώσει τον κόσμο και να σώσει τον κόσμο. Γι' αυτό και ο Μέγας Κωνσταντίνος υιοθέτησε την Ορθόδοξη Εκκλησία και προσπάθησε όλη την αυτοκρατορία του να την ενώσει με τον χριστιανισμό. Και έτσι έχουμε 3 επίπεδα της ιστορίας, της παγκόσμιας ιστορίας, που είναι βασικά το πρόγραμμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου για ο κόσμος να φτάσει στην πόλη, στην περιοχή της πόλης. Και αυτό είναι το πιο συγκλονιστικό μάθημα που ξεκινάει από την αρχαία Ελλάδα, συνεχίζεται με τη Ρώμη και φτάνει σε μία πληρότητα, θα λέγαμε, με τον Μέγα Κωνσταντίνο, με την χριστιανική ρωμαϊκή αυτοκρατορία που λέγεται Ρωμανία.
Μετά αρχίζουν τα προβλήματα. You say today's world needs Greek and Orthodox political thinking. What would that look like in practice? It means the union. Σημαίνει την ενότητα όλης της ανθρωπότητας στην αγάπη και στην αλήθεια. Και αυτό είναι και το πιο δύσκολο και είναι ένας αγώνας. Είναι σαν την γυναίκα που γεννάει ένα παιδί και έχει πόνο και πονάει. Μετά βέβαια χαίρεται. Έτσι είναι όλος ο κόσμος σε μία πορεία να κατανοήσει την ελληνική και ορθόδοξη εμπειρία. Όταν λέμε ελληνική δεν σημαίνει κάτι εθνικιστικό. Σημαίνει κάτι οικουμενικό και παγκόσμιο. Σημαίνει αυτό που είπαμε λογικότητα. Και η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι η ανεπτυγμένη αρχαία Εκκλησία του Δήμου, που γίνεται Εκκλησία του Θεού. Ο Πλάτωνας είχε καταλάβει αυτό το πράγμα λίγο, ότι δηλαδή η πόλη για να ζήσει πρέπει οι πολίτες να αποκτήσουν την εμπειρία και την γνώση του αγαθού. Όμως ο Πλάτωνας δεν μπορούσε να συλλάβει, να καταλάβει ότι το αγαθό δεν είναι απλώς κάτι μακρινό πέρα από τον κόσμο, αλλά μπορεί να γίνει άνθρωπος. Ότι ο Θεός δηλαδή μπορεί να γίνει άνθρωπος. Αυτό που η Ορθόδοξη Εκκλησία, η Χριστιανική Εκκλησία μετά δέχτηκε. Οι Έλληνες πίστεψαν στο Χριστό διότι είχαν ακριβώς φτάσει σε αυτήν την ωριμότητα να θέλουν όλον τον κόσμο να γίνει ένα. Και αυτό είναι ακριβώς αυτό που ο Χριστός είπε. Η βασική κουβέντα που είπε ο Χριστός είναι να γίνουν όλα ένα. Και όταν γίνουν όλα ένα, τότε δεν υπάρχει θάνατος. Τότε όλα μπορούν να ζουν εάν ενωθούν. Και αυτό είναι ο πόνος της ιστορίας σήμερα. You often mention a good versus evil view in global politics. Where do we see this today? Yes. Μάλιστα, Έλενα, το κακό δεν έχει ουσία. Δεν υπάρχει ως όν. Το κακό υπάρχει μόνο ως βούληση, ως θέληση, ως ελευθερία. Δηλαδή, ο Θεός έφτιαξε τον κάθε άνθρωπο ελεύθερο να διαλέξει το καλό ή το κακό, να επιλέξει τη ζωή ή τον θάνατο, όπως ο Ηρακλής βρέθηκε μπροστά σε δύο γυναίκες, την αρετή και την κακία, και επέλεξε την αρετή. Το κακό είναι ο θάνατος. Αυτό που σήμερα ο πολιτισμός μας δεν μας βοηθάει να καταλάβουμε είναι ότι ο θάνατος είναι το κακό. Ακόμη και ο Σατανάς δεν είναι κακός στην ουσία του, αλλά γίνεται αίτιος του κακού, του θανάτου, γιατί εξαπατάει τον άνθρωπο και ο άνθρωπος νομίζει ότι μέσα από τον πόλεμο, μέσα από το μίσος, μέσα από το χωρισμό θα πετύχει κάτι καλό. Και αυτό είναι το λάθος. Εξ αρχής αυτό το λάθος. Το κακό είναι και μέσα μας όταν δεν αγωνιζόμαστε να έχουμε καλοσύνη, να έχουμε αγάπη, να μπορούμε να θυσιάσουμε τον εαυτό μας για τον άλλον άνθρωπο. Όπως η Αντιγόνη, η οποία προτίμησε να πεθάνει
παρά να υποκύψει στον νόμο του κρέοντα. Η σημερινή εποχή μας δείχνει ακριβώς ότι είμαστε στο ίδιο επίπεδο. Εάν δεν αποφασίσουμε να επιλέξουμε τη ζωή, δηλαδή την αγάπη στον άλλον άνθρωπο, στον κάθε άνθρωπο, σε όλα τα έθνη, σε όλες τις φυλές, μαύρος, άσπρος, καλός ή κακός. Ο άνθρωπος δηλαδή πρέπει να επιλέξει την αγάπη για να ζήσει ο κόσμος. Το κακό είναι η άρνηση της αγάπης, η άρνηση της ζωής. You are critical of Western history, including the Crusades and colonialism. What do you think went wrong? Beautiful question. Ωραία ερώτηση. Αυτό είναι το σημείο στο οποίο σήμερα επήγει όλοι οι Ευρωπαίοι, όλοι οι άνθρωποι της Ευρώπης να κατανοήσουν πού έγινε το λάθος. Το λάθος έγινε όταν η Δυτική Ευρώπη χωρίστηκε από την Ανατολή και άρχισε να πολεμάει την Ανατολή με σταυροφορίες, με αποικιοκρατία. Δηλαδή η Δυτική Ευρώπη, ο δυτικός χριστιανισμός θεώρησε ότι έχει όλη την αλήθεια και δεν χρειάζεται την Ανατολή, δεν χρειάζεται την Ανατολική Εκκλησία, ότι όλη την αλήθεια την έχει ο δυτικός χριστιανισμός. Εάν μελετήσουμε όμως τα πράγματα, βλέπουμε ότι ο δυτικός χριστιανισμός έκανε λάθη και φιλοσοφικά και θεολογικά και ανθρωπολογικά λάθη. Και έτσι ο δυτικός κόσμος βασανίζεται ακόμη και σήμερα, μέχρι σήμερα, για να βρει το δρόμο του. Ο βασικός αίτιος όλων των προβλημάτων που έχει η Ευρώπη σήμερα είναι η επιλογή της στο τέλος της πρώτης χιλιετηρίδας μετά Χριστόν να χωριστεί από την Ορθόδοξη Ανατολή και να δημιουργήσει μία λάθος θεολογία, μία λάθος φιλοσοφία, και έτσι η Δυτική Ευρώπη γίνεται ένας χώρος όπου οι άνθρωποι πολεμούν όλο τον κόσμο για να λύσουν το πρόβλημά τους. Η Δυτική Ευρώπη, για να λύσει τα δικά της προβλήματα, σήμερα, μέχρι σήμερα, πολεμάει όλους τους λαούς. Πολεμάει όλους τους ανθρώπους. Θέλει να υποτάξει όλους τους ανθρώπους. Αυτό είναι το κακό. Ότι ο δυτικός κόσμος θεωρεί ότι πρέπει όλοι οι άνθρωποι να υποταχθούν στην Ευρώπη. Ξέρεις, ακόμη και στην Ευρώπη έχουμε αυτό το πρόβλημα. Πώς έγινε αυτό? Όταν κάποιες φυλές της Βόρειας Ευρώπης κατέκτησαν την δυτική ρωμαϊκή χριστιανική αυτοκρατορία, εμείς την λέμε Ρωμανία, όπως οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί Τούρκοι κατέκτησαν την ανατολική χριστιανοσύνη αργότερα. Έτσι κάποιοι λαοί στην Δυτική Ευρώπη κατακτούν την Ευρώπη και δημιουργούν μία δικτατορία, μια φεουδαρχία, φεουδαλισμός. Χωρίζουν τους ανθρώπους σε ανώτερους και κατώτερους. Και αυτό σήμερα γίνεται παγκόσμιο. Όλοι οι παγκόσμιοι πόλεμοι είναι οι πόλεμοι της Ευρώπης για να βρει το δικό της νόημα, της Δυτικής Ευρώπης. Πολεμάει όλο τον κόσμο για να λύσει τα δικά της προβλήματα. Και τα προβλήματα αυτά δημιουργήθηκαν όταν η Δυτική Ευρώπη χωρίστηκε από την Ανατολική Χριστιανοσύνη, την Ανατολική Ορθόδοξη Χριστιανοσύνη. You write that technology can create a mechanical way of living. What does this mean in today's digital and AI-driven world? Υπάρχει μια ωραία ιστορία. Ένας Κινέζος χωρικός είχε σκάψει ένα πηγάδι, κατέβαινε, έπαιρνε νερό με τον κουβά και πότιζε το χωράφι. Πήγε κάποιος από την πόλη που τον είδε και του λέει
Μα τι κάνεις εκεί? Υπάρχει ένας άλλος τρόπος που μπορείς με πολύ λιγότερο κόπο να ποτίζεις και πολύ γρήγορα το χωράφι σου. Και λέει αυτός, ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Και του λέει ο άνθρωπος που είχε έρθει από την πόλη, θα βάλεις, του λέει, ένα μοχλό, θα κρεμάσεις τον κουβά και από την άλλη μεριά του μοχλού θα πιέζεις και θα βγάζεις νερό πιο ξεκούραστα και πιο γρήγορα. Και τότε τι απαντάει ο Κινέζος χωρικός? Αυτά τα γνωρίζω, του λέει, αλλά ο δάσκαλός μου μου είπε κάτι. Εάν μηχανικά κάνεις τη δουλειά σου, τότε αποκτάς μηχανική καρδιά. Και αν έχεις μηχανική καρδιά, δεν μπορείς να ακούσεις το σκύρτημα του πνεύματος. Δεν μπορείς να νιώσεις το πνεύμα μέσα στην καρδιά σου, διότι η καρδιά σου είναι νεκρή, όπως η μηχανή. A key idea in your work is the concept of the person. What does it mean to be a person? Αυτή η ερώτηση, Έλενα, είναι κεντρική ερώτηση. Περιέχει όλα όσα είπαμε πριν και όσα θα πούμε μετά. Είναι ό,τι πιο σημαντικό προσέφεραν οι Έλληνες στην αρχαία εποχή και μετά ως χριστιανοί στην ανθρωπότητα. Αυτό που σήμερα η ανθρωπότητα ακόμη δεν το έχει καταλάβει. Γιατί η ανθρωπότητα, όλοι οι άνθρωποι σήμερα αγνοούμε τι είναι το ελληνικό και τι είναι το ορθόδοξο, όχι με μια εθνικιστική έννοια ή θρησκεία, αλλά ως αλήθεια, ως εμπειρία. Εμπειρία της πραγματικότητας. Έλεγε ο Στίβεν Ράνσιμαν, ο μεγάλος Άγγλος ιστορικός, ο Σερ Στίβεν Ράνσιμαν, ότι στην Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία και στην Ορθόδοξη Ανατολή, που την λέμε Βυζάντιο, αλλά αυτό το όνομα ήρθε πολύ αργότερα. Η Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία λεγόταν Ρωμανία, όλη η Ανατολή. Ότι είχαμε την υψηλότερη μορφή δημοκρατίας, ακόμη πιο υψηλή δημοκρατία και από την αρχαία Αθήνα. Και αυτό είναι το πρόσωπο. Δεν μπορείς να έχεις δημοκρατία αν δεν έχεις γίνει πρόσωπο. Εάν από μικρός ο άνθρωπος δεν μαθαίνει τι σημαίνει να γίνει πρόσωπο. Και είναι το πιο δύσκολο αυτό και το πιο εύκολο. Γιατί ο άνθρωπος είναι πρόσωπο, γιατί είναι η εικόνα του ιδίου του Θεού. Είναι η εικόνα του Χριστού. Τι είναι πρόσωπο, μας το έδειξε ο Χριστός. Γιατί ο Χριστός είναι το τέλειο πρόσωπο. Είναι αρχετυπικό πρόσωπο. Είναι ο μόνος που είναι όντως πρόσωπο, γιατί είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Ο κάθε άνθρωπος είναι εικόνα του Χριστού. Γι' αυτό ο κάθε άνθρωπος είναι πολύτιμος. Εάν χάσεις έναν άνθρωπο, έχεις χάσει όλα. Αυτό σημαίνει πρόσωπο. Ο άνθρωπος δηλαδή, ως πρόσωπο, γίνεται όπως ο Θεός. Θέλει όλους να τους συναντήσει. Το πρόσωπο είναι ένας έρωτας, παγκόσμιος, οικουμενικός, ανιδιοτελής. Ο άνθρωπος γίνεται όπως ο Θεός. Λέει στο Γεροντικό μια ιστορία όπου ο Μέγας Παΐσιος, ένας ασκητής, προσευχόταν για τον Σατανά και για τους δαίμονες. Και τότε του δείχνει ο Χριστός τον Σατανά που είχε βγάλει τη γλώσσα του και τον κορόιδευε. Και του λέει, Παΐσιε, δες, εσύ προσεύχεσαι για αυτόν και αυτό σε κοροϊδεύει. Τι μπορώ να κάνω για αυτόν? Και μετά του λέει ο Χριστός, έγινες όπως εγώ στην αγάπη, Παΐσιε. Δηλαδή έφτασες στην τελεία αγάπη. Αυτό είναι το πρόσωπο που είναι και τελεία ελευθερία. Που θέλεις ακόμη και οι δαίμονες και ο Σατανάς να σωθούν.
ό,τι υπάρχει, ό,τι ήρθε στην ύπαρξη που δεν υπήρχε από το μείον, θέλεις όλα να σωθούν. Τότε είσαι πρόσωπο, τότε είσαι όπως ο Χριστός στην αγάπη. Να θέλεις όλοι οι άνθρωποι να ζήσουν, να μην χαθεί τίποτα. How can this idea help strengthen democracy? Αυτό είναι η δημοκρατία. Δηλαδή, οι άνθρωποι να μην έχουν νόμο παρά μόνο αγάπη. Δημοκρατία έχουμε όταν ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε πολίτης κουβαλάει μέσα στην καρδιά του όλους τους άλλους ανθρώπους και θέλει όλοι να σωθούν. Δεν θέλει αυτός να σωθεί. Δεν θέλει αυτός να χρησιμοποιήσει τους άλλους ανθρώπους, αλλά θέλει να υπηρετήσει, να είναι ο τελευταίος και να υπηρετήσει τους ανθρώπους. Δεν έχει ανάγκη να χρησιμοποιήσει τους ανθρώπους. Τότε είμαστε μέσα στην πόλη, είμαστε μέσα στην ελευθερία, όπως φαντάστηκαν όλοι οι μεγάλοι σοφοί από την αρχαία εποχή. Και μετά οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας μας περιέγραψαν αυτό. Αλλά αυτό είναι δύσκολο να το πούμε με λόγια. Αυτό πρέπει η καρδιά του ανθρώπου να το νιώσει. Είναι ένας έρωτας προς ό,τι υπάρχει που δεν θέλει τίποτα να χαθεί. Δημοκρατία σημαίνει ότι ο κάθε άνθρωπος νιώθει όλους τους ανθρώπους όπως τον εαυτόν του. Δηλαδή δεν ζει για τον εαυτόν του, ζει για τους άλλους. Αυτό που σήμερα λέμε δημοκρατία είναι ένα ψέμα. Είναι ένας φεουδαρχισμός, μια φεουδαρχία, όπου κάποιοι άνθρωποι εξουσιάζουν όλους τους άλλους ανθρώπους δήθεν στο όνομα ενός κόμματος, μιας ιδεολογίας πολιτικής ή μιας δημοκρατίας. Αλλά όλο αυτό είναι ψέμα. Είτε είναι ο μαρξισμός, ο σοσιαλισμός, ο φιλελευθερισμός, όλα αυτά είναι ψέμα. Γιατί? Διότι ο άνθρωπος, εάν δεν γίνει αληθινά πρόσωπο, αν δεν αποκτήσει τελεία αγάπη για όλους τους ανθρώπους, τότε η δημοκρατία είναι νεκρή, η πόλης είναι νεκρή. Αυτό είναι η επανάσταση που βλέπουμε να φέρνει η αρχαία Ελλάδα και κυρίως η χριστιανική Ελλάδα. Είναι ένας έρωτας για κάθε πλάσμα, για ό,τι υπάρχει. Ο άνθρωπος γίνεται, λέει, μανικός εραστής για ό,τι υπάρχει. Αυτό το λένε οι μεγάλοι Άγιοι και ασκητές, καύσης καρδίας. Να καίγεται η καρδιά σου από αγάπη για ό,τι υπάρχει γύρω σου. Να μην νοιάζεσαι για τον εαυτόν σου, να νοιάζεσαι για τους άλλους. Τότε είσαι ελεύθερος, τότε είσαι ζωντανός. Όταν δεν φοβάσαι εσύ να πεθάνεις για να ζήσουν οι άλλοι. Όπως η Αντιγόνη, όπως ο Σωκράτης που ήπιε το κόνιο. Όλοι αυτοί ήταν προ-Χριστού χριστιανοί. Όπως ο Χριστός που σταυρώθηκε για να δώσει ζωή σε όλους τους ανθρώπους, για να νικήσει το θάνατο. Όποιος δεν θέλει να αναστηθούν οι νεκροί, δεν είναι πρόσωπο και δεν καταλαβαίνει τι είναι η δημοκρατία. You warn about a possible new dark age. What signs worries you the most? Αυτό είναι ένας φόβος. Θα πρέπει όλοι οι άνθρωποι, όλη η ανθρωπότητα, όλοι οι λαοί να καταλάβουν ότι μπορεί να ζήσουμε ένα νέο μεσαίωνα όπου κάποιοι άνθρωποι που χειρίζονται την τεχνολογία, την πληροφορία, το χρήμα, ότι μπορεί να σχεδιάσουν μια παγκόσμια δικτατορία για όλους τους άλλους ανθρώπους. Και αυτό θα είναι φρικτό. Ζήσαμε τον ναζισμό του Χίτλερ, ζήσαμε τον σοβιετισμό, τον μαρξιστικό, λενινιστικό σοβιετισμό της Ρωσίας
και είδαμε πόσο απάνθρωπα ήταν και αυτά τα δύο πράγματα. Και τώρα υπάρχει ο κίνδυνος για μια παγκόσμια δικτατορία με την δύναμη που δίνει η σύγχρονη τεχνολογία. Η τεχνολογία μπορεί να μας βοηθήσει να κάνουμε την γη έναν παράδεισο που γυρνάει γύρω από τον ήλιο. Αν όμως δεν καταλάβουμε, μπορεί να κάνουμε μία κόλαση πάνω στη γη που γυρνάει γύρω από τον ήλιο. You used the phrase empire of evil. What does this mean in today's world? Αυτό σημαίνει ότι το κακό μπορεί να έχει εξουσία στην ζωή μας, ιδίως τώρα που η τεχνολογία δίνει την δύναμη σε λίγους ανθρώπους να ελέγξουν τους υπόλοιπους ανθρώπους. Αν αυτό δεν γίνει κάτω από την δημοκρατία, δηλαδή εάν η τεχνολογία, η γνώση που έχουμε και το χρήμα δεν μπουν κάτω από τη δημοκρατία, κάτω από τον δημόσιο έλεγχο, τότε μπορεί να συμβεί αυτό. Μπορεί δηλαδή να έχουμε έναν διάβολο που θέλει να εξουσιάζει τους ανθρώπους, την ανθρωπότητα, μέσα από το χρήμα, μέσα από την τεχνολογία, μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη, μέσα από οτιδήποτε δίνει την δυνατότητα σε λίγους ανθρώπους να χειρίζονται όλη την ανθρωπότητα. Αυτό το βλέπουμε και στην Αποκάλυψη. Το περιγράφει ο Απόστολος Ιωάννης στην Αποκάλυψη ως μια δυνατότητα μιας παγκόσμιας δαιμονικής κατοχής του κόσμου. You argue that money, information and technologically hold great power. How can societies deal with this? Με την πραγματική δημοκρατία πρέπει οι αποφάσεις να είναι στο φως του ήλιου. Εάν λίγοι άνθρωποι, κάποιες επιτροπές, κάποιοι τεχνοκράτες σε κλεισμένα δωμάτια, σε σκοτεινά δωμάτια σχεδιάζουν το μέλλον του κόσμου, τότε αυτό θα είναι δαιμονικό. Θα πρέπει όλα τα κράτη, η Ευρώπη έχει ευθύνη να σώσει την δημοκρατία για όλο τον κόσμο. Γιατί στην Ευρώπη ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια της δημοκρατίας μετά τη Γαλλική Επανάσταση. Αλλά αυτή η Επανάσταση όμως δεν πέτυχε, γιατί δεν είχε τις σωστές προϋποθέσεις. Οι σωστές προϋποθέσεις είναι να γνωρίζουμε σωστή ιστορία, σωστή φιλοσοφία, σωστή θεολογία. Οι επαναστάσεις όλες που έγιναν μέχρι σήμερα δεν είχαν σωστές βάσεις. Ήταν πολύ ανθρώπινες, πολύ εγωιστικές. Δεν είχαν τη σοφία. Η μόνη επανάσταση που έγινε πραγματικά ήταν η επανάσταση των πρώτων χριστιανών, οι οποίοι χωρίς όπλα, χωρίς πόλεμο, χωρίς μίσος ενίκησαν μία αυτοκρατορία και την μετέτρεψαν σε χριστιανική αυτοκρατορία και άλλαξε η ιστορία του κόσμου μέχρι σήμερα. Και σήμερα καταστρέφεται το αποτέλεσμα αυτής της επανάστασης των πρώτων χριστιανών. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε σε αυτήν την εποχή των πρώτων χριστιανών που είχαν πραγματική αγάπη για τον κόσμο, για τους ανθρώπους, για το Θεό, για τη φύση. You propose local and global councils for the good. How would this work? Είναι μια πρόταση, πρέπει οι άνθρωποι που σκέπτονται, είτε είναι επιστήμονες, είτε είναι απλοί εργαζόμενοι άνθρωποι, είτε είναι δημοσιογράφοι, είτε είναι όλοι που σκέπτονται, θα πρέπει να αποτελέσουν τοπικές βουλές. Πραγματική δημοκρατία δεν είναι να έχεις μια βουλή όπου κάποιοι πηγαίνουν εκεί και αποφασίζουν για όλους χωρίς να ρωτάνε όλους. Ο Καποδίστριας που σχεδίασε τη δημοκρατία της Ελβετίας έβαλε έναν βασικό κανόνα. Για όλα τα πράγματα να ρωτάμε το λαό με δημοψηφίσματα. Άρα θα πρέπει οι άνθρωποι στην Ευρώπη και παντού
που σκέπτονται αυτοί να πάρουν την πρωτοβουλία να δημιουργήσουν ελεύθερες δικές τους τοπικές βουλές και να συζητούν και αυτοί να προτείνουν στους πολιτικούς τι είναι το σωστό. Άρα θα πρέπει να λειτουργήσει ο λαός, γιατί μέχρι τώρα έχουμε μία πολιτική από την κορυφή προς τη βάση. Θα πρέπει να έχουμε μία πολιτική όπου είναι κυκλική, αμφιθεατρική, όπου ο λαός είναι παρόν στην πολιτική. Δεν είναι κάποιοι εκπρόσωποι όπως ο Πάπας που είναι ο αντιπρόσωπος του Θεού στη γη. Αυτό δεν είναι ούτε σωστό χριστιανικό, αλλά ούτε και ανθρώπινα σωστό. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να αποφασίζει για τους άλλους ανθρώπους χωρίς να τους ρωτάει. Θα πρέπει να λειτουργήσει ο λαός. Αυτό είναι η Εκκλησία. Στην Εκκλησία όλοι είμαστε ίσοι. Ακόμη και ο ιερέας και ο αρχιεπίσκοπος και ο πατριάρχης είναι ίσος με τον τελευταίο άνθρωπο στην Εκκλησία. Δεν υπάρχει αυτή η ιεραρχία που χωρίζει τους ανθρώπους σε ανώτερους και κατώτερους. Θα πρέπει οι άνθρωποι που σκέπτονται να συνεργαστούν και σε μία χώρα και σε μία πόλη και στην Ευρώπη και παντού για να σωθεί ο πολιτισμός πάνω στη γη. What role does Greece play in your global vision? Η Ελλάδα με έμαθε να χαίρομαι μέσα στον κόσμο. Όχι γιατί έχω λεφτά, γιατί είμαι καθηγητής, γιατί έχω παιδιά, έχω γυναίκα, αλλά να χαίρομαι γιατί υπάρχουν οι άλλοι. Υπάρχει ένα ωραίο τραγούδι ελληνικό. «Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ και αγαπώ και όλο τον κόσμο γιατί ζεις και εσύ μαζί». Η Ελλάδα μας μαθαίνει να θέλουμε όλο τον κόσμο να είναι στη χαρά. Η Ελλάδα μας μαθαίνει να θέλουμε όλοι οι άνθρωποι που έζησαν εξ αρχής μέχρι τώρα και είναι νεκροί να αναστηθούν. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς να αναστηθεί όλο το ανθρώπινο γένος στη ζωή. If you could send one message to world leaders today, what would that be? Θα τους έλεγα να κάνουν αυτό που έκανε ο Γκάντι, ο οποίος κάθε πρωί διάβαζε την επί του όρους ομιλία του Χριστού. Βέβαια ο Γκάντι όταν του είπαν αφού αγαπάς τον Χριστό, γιατί δεν γίνεσαι χριστιανός? Και τι είπε? Για να μην γίνω σαν τους χριστιανούς που βλέπω σήμερα, που δεν αγαπούν τον Χριστό, που δεν αγαπούν τον άνθρωπο, που κάνουν απεικιοκρατία, κάνουν πολέμους εναντίον των άλλων λαών. Εννοούσε την Δυτική Ευρώπη, που δυστυχώς δημιούργησε έναν λάθος χριστιανισμό, μια λάθος δημοκρατία, ψευδή δημοκρατία, και είναι η τραγική εξέλιξη της Ευρώπης. Πρέπει να σώσουμε την Ευρώπη για να σωθεί ο κόσμος. Πρέπει η Ευρώπη να ξαναγίνει ο αληθινός εαυτός της. Στα ελληνικά Ευρώπη σημαίνει ευρύ όψη, μεγάλα μάτια, πρόσωπο μεγάλο, που βλέπει όλο τον κόσμο και αγαπάει όλο τον κόσμο, που δεν θέλει να εκμεταλλεύεται και να χρησιμοποιεί τους ανθρώπους. Θα έλεγα στους σημερινούς πολιτικούς να γίνουν αληθινοί πολιτικοί, να θέλουν να υπηρετούν τον άνθρωπο και όχι να εξουσιάζουν τον άνθρωπο. What gives you hope despite global tension? Ελπίδα μου δίνει και αισιοδοξία ότι ο Χριστός ζει και είναι ο πραγματικός βασιλέας της γης και ο πραγματικός Μεσσίας, που χωρίς να φαίνεται όμως όλα τα ελέγχει. Διότι αν ο Χριστός δεν ήλεγχε την ιστορία, θα είχαμε τινάξει στον αέρα όλη τη γη με τα μυαλά που έχουμε σήμερα. Απόδειξη ότι ο Χριστός είναι παρόν στην ιστορία είναι ότι με τόσο μίσος που καλλιεργούμε ο ένας για τον άλλον, ο ένας λαός για τον άλλον, η Δύση για την Ανατολή, ο Βορράς για τον Νότο,
ότι ακόμη πάνω στη γη υπάρχει το ανθρώπινο γένος. Χωρίς τον Χριστό θα είχαν όλα διαλυθεί. Αυτό μου δίνει αισιοδοξία και δύναμη να λέω αυτό που λέω. And finally, what can ordinary people do now to support peace, truth and democracy? Θα πω αυτό όπως το νιώθω. Χωρίς να θέλω να αναγκάσω κανέναν. Μόνο εάν οι άνθρωποι γνωρίσουν τον Χριστό, που είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος, εάν αγαπήσουν τον Χριστό, εάν θελήσουν πραγματικά να γνωρίσουν την ομορφιά του Χριστού, τότε οι άνθρωποι πραγματικά θα ελευθερώσουν όλη την ανθρωπότητα και η γη θα γίνει ένας προθάλαμος για τον παράδεισο. You come from Greece. How do you see the situation in Greece right now? Πολύ άσχημη. Αν ήθελα να μιλήσω πολύ προκλητικά, θα έλεγα ότι ο πρόεδρος Τραμπ θα πρέπει να κάνει με τον πρωθυπουργό της Ελλάδος αυτό που έκανε με τον Μαδούρο της Βραζιλίας. Δεν ξέρω ο Μαδούρο τι ήταν, αλλά ξέρω ότι στην Ελλάδα ο σημερινός πρωθυπουργός και προηγούμενοι από αυτόν οπωσδήποτε, τα τελευταία 15 χρόνια ασκούν μία γενοκτονία στον ελληνικό λαό. Μισούν τον ελληνικό λαό, αυτοί που κυβερνούν την Ελλάδα. Να σκεφτείτε ότι έβαλαν μπολντόζες και μάζεψαν τα κόκαλα των νεκρών ανθρώπων από τα τέμπη που συγκρούστηκαν τα τρένα. Ο Χίτλερ μάζευε τους νεκρούς, τους σκελετούς, τα σώματα των ταλέπορων των Εβραίων με μπολντόζες. Το ίδιο έκανε και ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος, ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Έβαλε μπολντόζες να μαζέψουν όλο το χώμα και όλους τους νεκρούς για να εξαφανίσουν τα ίχνη. Γιατί φαίνεται ότι κάτι πολύ άσχημο έκαναν και το ήξεραν. Και αυτό είναι ένα σημάδι της γενοκτονίας που υπόκειται ο ελληνικός λαός στην Ελλάδα. Είναι και πολλά άλλα. Θέλουμε μία εκπομπή. Θα ήμουν πολύ χαρούμενος αν κάναμε μία συζήτηση μόνο γι' αυτό, για να σας περιγράψω ότι τα τελευταία 15 χρόνια οι Έλληνες διώκονται από την Ελλάδα και από την ιστορία. Έχουμε μία γενοκτονία του ελληνικού λαού σήμερα από το ίδιο το κοινοβούλιο των Ελλήνων, από τους πολιτικούς και τον πρωθυπουργό και τους υπουργούς του. Μισούν τους Έλληνες. Isn't the expression genocide very heavy for Greece? Or you really mean that? Δυστυχώς είναι μια τραγική αλήθεια. Από το 2010 και μετά ζούμε στην Ελλάδα μια κατοχή, όπως την περίοδο των Γερμανών ναζιστών που είχαν καταλάβει την Ελλάδα. Μπαίνουν καταρχάς μετανάστες στην Ελλάδα που γίνονται εύκολα Έλληνες, ενώ οι Έλληνες διώκονται. Έχουμε 1 εκατομμύριο Ελλήνων που έχουν φύγει από την Ελλάδα τα τελευταία 10 χρόνια. Στο Όσλο έχει γεμίσει από Έλληνες και σε άλλες πόλεις, γιατί στην Ελλάδα δεν μπορούν να ζήσουν. 2 νέοι άνθρωποι στην Ελλάδα δεν μπορούν να κάνουν οικογένεια και να γεννήσουν παιδιά. Αυτό είναι μια καταστροφή της δημογραφίας των Ελλήνων. Στα επόμενα 20-30 χρόνια οι Έλληνες στην Ελλάδα θα είναι μειοψηφία. Μετά, το όνομα Μακεδονία δόθηκε σε έναν σερβικό λαό, σλαβικό λαό, βουλγαρικό λαό. Όλοι ξέρουμε από την ιστορία ότι η Μακεδονία είναι Ελλάδα. Και δόθηκε αυτό το όνομα και ο νυν πρωθυπουργός είχε πει ότι δεν θα το δεχτεί, αλλά μετά συνέχισε να το δέχεται. Ακόμη πιο τρομερό είναι αυτό που ζήσαμε την περίοδο της κορονοκρατίας. Εδώ στην Νορβηγία, την περίοδο του κορονοϊού,
έβλεπα τα παιδιά να βγαίνουν έξω με τους δασκάλους τους, ενώ στην Ελλάδα μας έκλεισαν όλους μέσα στα σπίτια. Δεν μπορούσαμε να βγούμε από το σπίτι. Γυρνούσε η αστυνομία και φώναζε και τρόμαζε τον κόσμο ότι θα πεθάνουν από τον κορονοϊό. Και μετά έκαναν εμβόλια υποχρεωτικά. Σε καμία χώρα της Ευρώπης δεν είχαμε υποχρεωτικά εμβόλια. Μόνο ο Κυριάκος Μητσοτάκης τα επέβαλε στην Ελλάδα και σήμερα έχουμε θανάτους συνεχώς, ξαφνικούς θανάτους που κανένας δεν νοιάζεται να τους ελέγξει. Πεθαίνουν νέοι άνθρωποι συνεχώς που λέμε ξαφνιτίτιδες, ξαφνικοί θάνατοι και κανείς δεν ασχολείται. Έχουμε μία δολοφονία του ελληνικού λαού, ιατρική δολοφονία. Ακόμη χειρότερα, τώρα επιβάλλεται ο προσωπικός αριθμός όπου είναι η βάση για τον πλήρη έλεγχο. Για ό,τι κάνεις θα μπορούν να καταγράφουν. Τώρα που λέω αυτά, ίσως μετά από 1-2 χρόνια δεν θα μπορώ να τα πω. Δεν θα μπορώ να γυρίσω στην Ελλάδα επειδή είπα αυτά που είπα. Επειδή κάνω κριτική στον Πρωθυπουργό και λέω ότι ασκεί γενοκτονία στον ελληνικό λαό. Να πούμε ότι πριν 10 χρόνια, 15 χρόνια οι τράπεζες δούλεψαν εναντίον του ελληνικού λαού. Έφεραν τα μνημόνια. Έχουμε ένα τραπεζικό έγκλημα. Το πώς οι τράπεζες ενήργησαν για να πάμε στα μνημόνια είναι ένα έγκλημα. Και ζούμε ως Έλληνες αυτή τη στιγμή την καταστροφή της ελληνικής παιδείας. Δεν έχουμε ελληνική παιδεία στην Ελλάδα. Τα παιδιά μας μαθαίνουν να χειρίζονται μηχανές, όχι να διδαχθούν ποίηση, ιστορία, λογοτεχνία. Αυτά είναι ξεχασμένα στην Ελλάδα πια. Η παιδεία μας είναι ό,τι πιο φτωχό έχουμε. Θα μπορώ να πω πολλά τέτοια, αλλά χρειάζεται πολλή ώρα. Professor Georgios Pavlos, thank you very much for being my guest today. Thank you for your thoughts and for all your insight. I'm so honored to have you today. I feel thankful for you, dear Elena, for this opportunity to speak about all these things. Thank you very much. In a world facing uncertainty and change, conversations like this invite reflection on democracy, responsibility, and our shared future. Thank you for watching Document. Goodbye.